αποκτά οντότητα από τους συμμετέχοντες. Έτσι και αυτό το φεστιβάλ, το μαθητικό φεστιβάλ θεάτρου, παίρνει τη ζωή από τα σχολεία. Θέλω να συγχαρώ όλα τα σχολεία που λαμβάνουν μέρος και να ευχαριστήσω τους δικούς μας συντελεστές, τις κυρίες Πονάρα, Σαπιαούρα και Καρταγάνη, και να ευχαριστήσω την κυρία Κουτσοσπύρου που προηγήθηκε τα σκηνικά. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας απόψε και θέλω να σας προσφέρω με την ευκαιρία αυτή και στην επόμενη εκδήλωση του σχολείου μας στις 10 Μαΐου, στον ίδιο χώρο, στις 8 η ώρα το βράδυ, που θα είναι η βραδιά απονομής βραβείων, χρηματικών επάγγελων και διακρίσεων του μαθητικού διαγωνισμού ποίησης που διοργανώσαμε, με τη συμμετοχή και την ενθουσιώδη συμμετοχή, μπορώ να πω, πολλών σχολείων δημοσίων του Δήμου Αγρινίου και Μεσολογγίου, και θα είναι μια ξεχωριστή βραδιά, πέρα από την απονομή, θα είναι μια ξεχωριστή βραδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε. Να καλά, για ένα καιρό, σε μια μακρινή χώρα, στο Κινέζο Σαφουρία, λαός και εξουσία είχαν ένα μεγάλο πρόβλημα. Ποιο θα ήταν αυτό, ποιο θα ήταν η λύση του, το κουβάρι του παραμυθιού του Επιλίδου. Για να δούμε τι θα γίνει. Μια φορά, ένα καιρό, αρχινά μυστικό, κόκκινη πλωσίδη μένει, και να μένει λιγμένη. Δώσεις λόγους να εκμίξει, Μου την έφερε! Σου υπάρχει! Και εγώ σε λέω πως μου την έφερε! Όχι, όχι, όχι! Μου την έφερες, Παγασά! Πες την αλήθεια! Λέει μου την έφερες! Όχι, φίλε μου, Μάπα! Πώς μπόρεσες να σκεφτείς κάτι τέτοιο για μένα! Μου την έφερες, Παγασά! Πες την αλήθεια! Α, ας το ρίξουμε κορώνα γράμματα. Κορώνα κερδίζω, γράμματα κάνει. Εντάξει, αυτό που φαίνεται και ο πιο δίκαιος τρόπος για να το ρίξω. Με ληστέψε! Πάρε το πουτζί μου! Να σου πω την αλήθεια, φίλε μου Παγάσα. Το κουτί σου, το έφερε εγώ. Φίλε Μάπα, είσαι τίμιος άνθρωπος. Έλα, πάρε το δικό σου. Πού είναι η χρυσή μου λίρα? Θα πρέπει να γλίστρησες στην τσέπη. Μάπα, κοίτα τι γράφει. Η αυτού μεγαλειώτης βασιλιάς της Αρτουρίας ζητεί φαντές με πρωτότυπες ιδέες. Οι ενδιαφερόμενοι να παρουσιαστούν ειδικότερα στο παλάτι. Όσοι ευχαριστήσουν τον βασιλιά θα πάρουν πλούσια δώρα. Όσοι δεν τον ικανοποιήσουν θα αποκεφαλιστούν. Τι έγινε να πεις, φίλε μου Μάπα? Καλά δεν θα καταλαβαίναμε εμείς τα πλούσια δώρα του βασιλιά της Αρτουρίας. Καλά λέει! Όπου εμείς δεν είμαστε φαντές. Και γιατί να μην γίνουμε? Φαίνεται πως έχω μεγάλο ταλέντο στην εμφαντική τέχνη. Εσύ Δεν ξέρεις να υπραίνεις. βάζω στοίχημα ότι δεν έχεις ποτέ στο αγκαλιό. Εδώ που τα λέμε, δεν τα ακούω. Αχ, καημένε Μάπα. Έλα, πάμε στο παλάτι και να δεις που θα γίνουμε αμέσως πλούσιοι. Ώστε ξέρεις και να υπαίνεις. Όχι, έχω όμως ένα καταπληκτικό σχέδιο. Σχέδιο, δηλαδή, για να τελέψουμε. Να δουλέψουμε! Στο γέμου Μάπα η δουλειά είναι για ανθρώπους πολύ κατώτερους από εμένα και τέλος πάντων και από σένα. Ούτε κι εγώ την αντέχω τη δουλειά. Με σκοτώνει. Δεν έχει σημασία. Για μένα έχει. Τέλος πάντων. Άκουσε. Άκου το σχέδιο. Θα πάμε μπροστά στον βασιλιά και θα του πω.
μεγαλειότατες, τα καινούργια σας ρούχα θα πρέπει να είναι τάξη και μεγαλύτερα. Θα πρέπει να κρυβάνε στην πόρτα. Για μάτια και τη ζώνη, ζαφύρια και πηγιακά και τα μανίκια, μπριλάντες, μαράδες. Για καταράλια στους μυθικούς βέβαια. Καταλαβαίνετε μεγαλύτερα. Όχι. Και τότε αυτός θα μου φέρει ένα κουτί γεμάτο πολύτιμους λίτρους και θα πει: ορίστε παρακαλώ, μπορείτε να διαλέξετε όποιο κόστημα θέλετε για να κολλήσετε στο ύπαρμα. Μα αφού εσύ δεν ξέρεις να Και τότε εγώ θα το πω: ξέρετε μεγαλύτερα, θα χρειαστούμε και μερικά χρήματα, ρευστό που λένε, για να νοικιάσουμε κάποιο χώρο όπου θα μπορούμε να εργαστούμε με άνεση. Να εργαστούμε, μα δεν είπες πως δεν θα... Εμείς θα πάρουμε τις χειρογραμματικά και θα φύγουμε από το παλάτι. Να πάμε πού, αφού δεν θέλουμε να βγαίνουμε. Ο βασιλιάς θα περιμένει τα καινούργια του ρούχα, αλλά εμείς... Δεν ξέρουμε να βγαίνουμε. Εμείς θα φύγουμε από εδώ, θα πάμε μακριά, πολύ μακριά, σ' άλλη χώρα. Και θα ζήσουμε σαν βασιλιά. Θα φύγουμε, είπες. Ναι, Με τις γυρίσες πνευματικά. φυσικά. Και ο βασιλιάς θα περιμένει τα καινούργια του ρούχα. Έλα. Και τέλος πάντων, πέταξε πια αυτό το ξεροκόμματο. Σε λίγο θα πιούμε το τσάι μας. Το βασιλικό μας τσάι. Το βασιλικό μας τσάι. Με τα βασιλικά μας κουλουράκια. Με τα βασιλικά μας κουλουράκια. Πάμε. Πάμε. Το λένε τουτό, δεν έχει εδώ. Το λένε και μάπα και τρώει τη μάπα. Το λένε παγάστα, δεν φύγει σχολείο. Μυαλό ακουστό και πολύ πολιό. Συνεταιράκι της συνεργάτες, φίλοι και οι δύο της έμπειρος μάθος. Με δόξα και τιμή τώρα θα μεταφερθούμε στο παλάτι της Αυτορίας. Τι έχει λοιπόν άλλη μια παλάτι. Πρώτα απ' όλα, χρόνο, βασιλιά, βασίλισσα, αμυντικούς και η κυβέρνηση. Όσα βλέπω και ας ακούω, αν σας τα πω, θα τρελαστείτε. Η βασίλισσα είναι τρελάρα και ο βασιλιάς μουλός. Όλοι ζουν στην τρομάρα, τους φοβάται και ο λαός. Ό,τι τους καπνίσει κάνουν, τους βάζουν, δένουν και κρεμούν. Θα έρθει όμως η ώρα που θα φύγουν, στον κρεμό να τους πιστούν. Τώρα άλλοι θα ρουφήξουν, στο λαιμό να τους τα κλείσουν, να καούν και να τσιρίξουν, η κοιλιά τους να πριστεί. Το βασιλικό σας τσάι, μεγαλειοτάτη. Και μου το φέρνεις εσύ. Πού είναι έρθει Καλαμιπόλος. Ξέρετε, μεγαλειοτάτη, έδωσε λάθος γυλαίκο στο βασιλιά και... Του πήρα το κεφάλι. Μάλιστα, μεγαλειοτάτη. Αυτό το εμμένο ήταν τόσο καλό σαν και Καλαμιπόλος. Και έχουμε και σηκώσει από το βράδυ. Τι θα κάνουμε χωρίς έρθει Καλαμιπόλος. Άκου αυτός ο θείος. Ποτέ δεν σκέφτεται τίποτα άλλο. Μόνο αν το είναι σορτέ, τον γυλαίκο που σκέφτεται. Όταν τον πιάνει το νευρικό του, το παλαβό του, μπήκε φωνές. Κι άλλο δεν έχει μέσα στο μυαλό του πώς να γεμίζει τις φυλακές. Φρουροί και δούλοι, τον τρέχουν όλοι. Και ο λαός του μπροστινά. Και όταν θα βγούνε μόνο στην πόλη, κλείνουν τις πόρτες στα μαγαζιά. Ευλογημένος και τιμημένος στον Κύριό μου, τον εκτιμώ. Είναι σκάνδαλο! Σκάνδαλο! Να μην μπορεί κανείς να μ' διαλέξει ένα σωστό γυλαίκο. Αρχιβασταρούχος είσαι εσύ ή βάσανο. Για το Θεό! Όχι για τον αρχιβασταρούχο! Υπασπιστή! Να του πάρω το κεφάλι. Η αυτού μεγαλειώτης, ο βασιλιάς της Αρτουρίας. Τα νέα είναι δυσάρεστα. Είναι απέσανα. Μπορείς να πηγαίνεις. Μα την πίστη μας. Αυτό το πράγμα που έφυγε δεν ήταν ορυκτά να είναι πόλη. Όχι, αγαπητέ μου. Νόμιζα πως την προσέξω. Ήταν μία από τις κοπέλες της υποθείας μου. Γιατί μας ενδύρισε αυτή το τσάι που είναι ο πιστόδρομος ορυκτά να είναι πόλη. Σας έδωσε λάθος γυλαίκο. Κουλουράκι. Ώστε έτσι. Του πήραν το κεφάλι. Αυτό είναι μάλλον δυσάρεστο. Πράγματι, αγαπητέ μου. Πιείτε το τσάι σας, γιατί θα κρυώσει. Αλήθεια, αγαπητέ μου. Ποια είναι αυτά τα απέσια νέα που λένε. Κηρύχθηκε πόλη. Που τέτοια τύχη σας λέμε δυσάρεστα. Πολύ δυσάρεστα. Ω, θεία, δεν πιστεύω να ξέσπασε καμιά επανάσταση. Να μην μιλάω με το στόμα γεμάτο. Πείτε μας λοιπόν, έγινε σεισμός. Μήπως έπεσε πανούκλα στη χώρα. Οικονομική κρίση μήπως. Όχι. Τίποτα από όλα αυτά. Σας λέμε πρόκειται για κάτι πολύ δυσάρεστο. Δεν έχουμε ρούχα και τη μεγάλη παρέλαση. Α,
Μεγαλειοτάτη, μου έχετε 4.000 στολές. 4.000 στολές. Τις έχουμε φορέσει όλες. Δεν μπορούμε να εμφανιστούμε στην παρέλαση, με στολή που την έχουμε ξαναφορέσει. Αυτό είναι όλο. Τόσα στεναχώρια και τόση φασταρία για το τι θα φορέσεις. Συμπαθεστάτη άμα θεστάτη μας την ψούλα. Τα ρούχα μας. Είναι υπόθεση με υγιή της εθνικής σημασία. Μα για να σταθείτε. Προλαβαίνετε, νομίζω να ράψετε κάτι καινούργιο. Με τι ύφασμα. Δεν υπάρχει στην χώρα κανένα καινούργιο ύφασμα. Έχουμε ράψει ρούχα από όλα τα υφάσματα. Τότε γιατί δεν τα στους υφαντές να υφάνουν κάποιο καινούργιο ύφασμα. Δεν υπάρχουν πια υφαντές στη χώρα. Ο τελευταίος αποκεφαλίστηκε την περασμένη Παρασκευή. Τότε ποιος σε φταίει. Τα ήθελες και τα έπαθες. Αγαπητέ μου, εδώ που τα λέμε, είστε και λίγο υπερβολικός αποκεφαλισμός. Όλοι έχουμε τα λατωματάκια. Όποιο κεφάλι δεν μπορέσει αυτό που θέλει να σκεφτεί, δεν πρέπει να υπάρχει. Και δεν πάει να είναι και το σταρτάχι, αν δεν τα αρέσει ότι σκεφτεί, πρέπει να κλεβευτεί. Το κεφάλι είναι αυτός της αυτοκρατορίας. Τα κεφάλαια οδηγεί όλης της αρτουρίας. Μου φαίνεται πως πρέπει να μάθω να υφαίνω. Όχι βέβαια! Η ανιψιά της βασίλισσας δεν μπορεί να ασχολείται με δουλειές που κάνουν χωρικοί. Μεγαλειότατε! Τι τρέχει. Δυο οι φαντές του να τους δεχτείτε, μεγαλειότατε. Οι φαντές. Μπορείτε να τους πείτε πράγματα. Μάλιστα, μεγαλειότατε. Η αυτού εξοχότης ο κύριος Μπαγάσας. Η αυτού εξοχότης ο κύριος Μάπας. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας Χριστέ μου, μου απείκω τι είναι αυτό το ύφασμα! Όχι Χριστέ μου, όχι! Δεν έρευα εγώ στην Ντονατέλα Βερσάτσε και στον Τζόρτζιο Αρμάνι για να δω αυτό εδώ το πράγμα! Πες μου λίγο τι ύφασμα είναι αυτό! Έλα να σου πω! Αξιοθρύνητο! Το ράψιμο! Χριστέ μου, δεν μπορώ! Θέλεις να πεις και το ράψιμο, μάπα! Συγχωρείτε. Αξιοθρύνητο! Κρίμα άνθρωπος που τα χωράει! Μα κάτσε να τον δω. Παιδί, κοίτα κοίτα στυλ, κοίτα κουρμοστασιά. Με συγχωρείτε. Παιδί μου, φαντάζεσαι να έχει και ο βασιλιάς τέτοιο σώμα. Ούτε τέτοιο σώμα ο βασιλιάς. Φτούς! Φιγουρίνι σκέτος. Αυτός είναι ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς! Καλά. Κύριοι, αν κατάλαβα καλά, είστε οι φαντές. Ναι, δηλαδή όταν λέμε ότι είμαστε, εννοούμε ότι είμαστε οι φαντές. Ωραία. Θα μας γράψετε μια καινούργια στολή από καινούργιο ύφασμα για την παρέλαση που θα γίνει την άλλη εβδομάδα. Θέλετε όλοι? Όχι, μόνο εμείς. Δηλαδή μόνο μία. Μα φυσικά. Θα σας γράψουμε μια στολή μεγαλειότατε. 5,75. 5,75. Μα μια στολή μεγαλειότατε 824. 824. Μα μια στολή μεγαλειότατε 402. 402. Μα ένα ύφασμα μεγαλειότατε 125. 125. Λοιπόν, θα μας γράψετε μια καινούργια στολή. Αχ, αυτό πολύ μας ευχαρίστησε. Θα πάρετε λίγο τσάι. Δεν είναι ανάγκη. Ευχαρίστως. Βασιλικά κουλουράκια. Κύριε Μάπα, τα βασιλικά κουλουράκια τρώγονται με βασιλική ευγένεια. Και η βασιλική ευγένεια απαιτεί πρώτα φρυγανιά με κούφυρο. Ναι, βεβαίως. Ζητώ συγγνώμη. Δεν το γνώριζα. Πότε μπορείτε να αρχίσετε δουλειά, κύριε? Η μεγάλη παρέλαση είναι σε μια εβδομάδα από σήμερα. Μα τότε πρέπει να αρχίσουμε αμέσως. Αμέσως μετά το τσάι. Θέλω ρούχα να φοράω. Λαμπερά, στραφτερά. Στα βελούδα να πατάει, Είναι η μόνη του χαρά. Μια φορά σαν τα φορέσει, δεν τα θέλει πια. Ποιος πληρώνει αντεβρέστο κάθε φορεσιά. Τι τον νοιάζει ο λαός του, αλπινά και αντιστοιχεί. Αυτός πάντα βλέπει μπρος του μια υπέροχη στολή. Στην παρέλαση σαν πάω. Μοιάζω σαν Θεό. Βάλτε μπρος και δεν βαστάω, βάλτε γρήγορα μπρος. Φανταζόμαστε, θα έχετε και το βασιλικό μας σηκώσιμο στα σχέδιά σας. Ή μήπως όχι? Στα σχέδιά μας δεν έχουμε κανένα σχέδιο εμείς μεγαλειότατε. Είμαστε απλώς δύο τίμοι φαντές. Μεγαλειότητα. Θα σχεδιάσουμε ό,τι θέλει η μεγαλειότητά σας. Πείτε, ποιο είναι το βασιλικό σας σηκώσιμο? 2 κάλτσες σταυρωμένες κάτω από ένα διπλωμένο πουκάμισο. Και γύρω οι λέξεις «Ο Θεός να δίνει ρούχα στο βασιλιά μας». Μάλιστα. Μεγαλειότητα.